βεβαιώνει πως η ηγεσία δεν εκτίθεται στη νίκη, αλλά ήθελε να ρίξουμε μερικούς διαβολισμούς για την τιμή των όπλων. Παρελάβει ο σύλλογος Ακάδων Ηλιούπολης σε άδρες Κολοκοτρώνης. Όλοι αυτοί δεν υπολόγισαν κάτι. Το ελληνικό λαό που πήρε τον πόλεμο στα χέρια του. Μετά το πρώτο ξάφνασμα οι Έλληνες απευθύνονται και από τις 22 Νοεμβρίου απολύτουν τον εχθρό εκτός του συνόρου τους. Παρελάβει ο σύλλογος Λιτών Ηλιούπολης. Για μην προκαλέσει την κυκλερική μνήμη. Η Ιουγκοσλαβία δεν μπόρεσε να ανταποκριθεί στις συμμαχικές προσδοκίες. Ο στρατός της, αν και πλησίαζε το 1 εκατομμύριο άνδρες, λύγησε αμέσως. Η Βέρμαχτ ανακοινώνει κοπάζοντας μόνο 150 νεκροί και 400 περίπου τραυματίες. Οι Ιουγκοσλάβοι εκμάλωτοι ήταν 6.000 αξιωματικοί και 340.000 στρατιώτες. Παρελάβει το 5ο Δημοτικό Σχολείο Ηλιούπολης. Ισραήλ, στη Συρία και ίσως στην Περσία. Παρελάβει το 12ο Δημοτικό Σχολείο Ηλιούπολης. Οι Βρετανοί και οι Γερμανοί είναι μάλλον οι μόνοι που εκτίμησαν το Σχολείο Ηλιούπολης. και ο Χίτλερ στις 4 Μαΐου 1941 σε λόγο του στο Reichstag λέει «Η ιστορική αμεροληψία με υποχρεώνει να διαπιστώσω πως από όλους τους αντιπάλους που μας αντιστάστηκαν έως αυτή τη μέρα μιλάει. Έναν και μοναδικό τρόπο αντίστασης πρέπει το νέο πράγμα, το αντάστοιχο, το νέο είναι όπως το παραλαμβάνει κάθε Παρελάβει στο Δημοτικό Σχολείο των Ιδιωτικών Εκπαιδευτηρίων Θεοδήτων. δεν θέλουν να έχουν ρωσική. Η γερμανική πολεμική μηχανή έχει ισοπεδώσει την Ευρώπη. Η Αθήνα και ολόκληρη η Ελλάδα έχουν πλημμυρίσει από πάντοπλες στρατιές και ο κύριος Κλάρας τους μιλάει για Ατλάντικο στα βουνά. Δεν το πιστεύουν, αλλά τους αρέσει να τον ακούνε. Ψυχική αποστράτευση. Παρελάβει το Δημοτικό Σχολείο των Ιδιωτικών Εκπαιδευτηρίων Σύγχρονη Παιδεία. Οι Γερμανοί καταλαμβάνουν μια χώρα που έχει καταναλωτήσει δίκη της. Δεν προετοιμάσει τίποτα για το ενδεχόμενο της κατοχής. Δεν είχε οργανώσει στην Αθήνα ούτε έναν πυρήνα που να χρησιμεύει σαν σύνδεσμος με το ελεύθερο κράτος που θα έφευγε. Όπως ήταν επόμενο, σε μια χώρα διχασμένη, με διαλυμένους θεσμούς επί μία δεκαπενταετία και παντελώς ανίκανη πολιτική ηγεσία, όλες οι αντιστασιακές οργανώσεις που δημιουργήθηκαν είχαν διπλό στόχο, απελευθερωτικό και κοινωνικό. Παρελάβουν τα γυμνάσια της Ηλιούπολης. Τις καταστατικές διακηρύξεις τους εμφανίζουν τα ίδια σχεδόν με τα πολεμικά κοινωνικά οράματα. Η εξαιρετική αθανάσιμη αντιπαλότητα του άλλου θα πρέπει να αναζητηθεί. Παρελάβει το 2ο Γυμνάσιο Ηλιούπολης. Προσπάθειες για τη δημιουργία αντάρτικων ομάδων έγιναν αρκετές από την αρχή της κατοχής. Η ένοπλη αντίσταση στην ανοιχτή ύπαιθρο είναι
Άγρια. Μόνο άντρες με ακραίο φανατικό ενθουσιασμό για τους Έλληνες αντάρτες. Σκοπός τους ήταν κυρίως να πολεμήσουν μέχρι θανάτου τις κατοχικές δυνάμεις. Άλλες χώρες έπαιζαν τον ρόλο του θεατή και τα ηθισμένα έθνη όπως η Γαλλία. Δεν ήταν όπως είμαστε ζεστοί ακόμη, δεν κρυώναμε. Πιόνι γύρω-γύρω. Όταν όμως πέρασε λίγη ώρα, εγώ άρχισα να τρέμομαι, να τρίσω τα δόντια μου. Τον σπρώχνω και του λέω, ξύπνα, θα κουτιάσουμε. Σήκω να φύγουμε. Λέει, πού να πάμε. Κάτσε εδώ. Το κεφάλι σου πάνω στα γόνατα. Πάνω το πες στα γόνατα και πες δεν κρυώνω. Δεν κρυώνω. Λέει, και θα πεις ότι δεν κρυώνω. Εκείνος κοιμόταν. Παρελάβει το γυμνάσιο των ιδιωτικών εκπαιδευτηριών Θεομήτων. Παρελάβουν τα ίδια της Ηλιούπολης. Άξιε το φως η πρώτη χαραγμένη συμπέντρευση του ανθρώπου. Η αρχή στο ζώο χωρίς τον ήλιο. Το φυτό που διαλέγησε στη θεσμική πέρα. Παρελάβουν το πρώτο της Ηλιούπολης. Η στεριά που βουτάει και εξόδια φτένα. Ένα λίπινο άλογο που υπέρει ο πόντος. Οι μικρές και αντίπολες πηγιάδες. Η μεγάλη λευκή και μαλλί Ποσειδώνα. Άξιον εσύ το χέρι της Δοδόνας που κρατά τον κάταρτον σαν να το σώσει. Χαίρε με τα λιτά μαλλιά υφισίζοντας στον άνεμο. Χαίρε με τα ωραία λαγιά ιδαμάζοντας τον δαίμονα. Χαίρε που καταρτήσεις τα μηνέα το κύμα. Χαίρε που αρμόζεις τη ζώνη του θείου μου. Χαίρε η γλυκοσπάθιστη και σεμνή. Χαίρε η προφητικά και η μεγαλική.